συνελήφθη σε χωριό της Δράμας από αστυνομικούς της ομάδας δίωξης ναρκωτικών του τμήματος ασφάλειας Δράμας, 46χρονος συμμεταπός για κατοχή ναρκωτικών. Αναλυτικότερα, οι αστυνομικοί πραγματοποίησαν έρευνες στο σπίτι του 46χρονου, όπου βρέθηκε και κατασχέθηκε μία ενάλυση συσκευασία με κατεργαστικά ναβί βάρους 13,5 γραμμαρίων. Ο συλληφθής οδηγήθηκε στην εισαγγελέα πρωτοδικών Δράμας. Επίθεση μέσα στο σπίτι του από δύο διαρρήκτες δέχθηκε ένας ηλικιωμένος στους ασώματους Ροδόπης. Ο εφιάλτης του 76χρονου ξεκίνησε το απόγευμα της 5ης κατά την επιστροφή του στο σπίτι, όπου νωρίτερα είχαν μπει οι ένοπλοι. Όταν οι δράστες αντιλήφθηκαν την παρουσία του ηλικιωμένου, του επιτέθηκαν και το χτύπησαν με λαβή μαχαιριού στο κεφάλι. Στη συνέχεια, άρπαξαν τα χρήματα και τα χρυσαφικά που βρήκαν στο σπίτι και διέφυγαν με αυτοκίνητο. Ο ηλικιωμένος τραυματίστηκε ελαφρά και μεταφέρθηκε στο νοσοκομείο για την παροχή πρώτων βοηθειών. Χωρίς τις αισθήσεις του ανασύρθηκε ανήμερα του 15 Αυγούστου από την παραλία Λιμεναρίων Θάσου, 83χρονος Αλοδαπός. Ο άτυχος άνδρας εξετάστηκε από ιδιώτη γιατρό, ο οποίος διαπίστωσε το θάνατό του, ενώ η σωρός του πρόκειται να μεταφερθεί στην Ιατροδικαστική Υπηρεσία Κομωτινής για τη διενέργεια νεκροψίας νεκροδομής. Προανάκριση διενεργείται από το πρώτο λιμενικό τμήμα Θάσου του Κεντρικού Λιμεναρχείου Καβάλας. Το πρωί της Τετάρτης 15 Αυγούστου στην Αλεξανδρούπολη, αυτοκίνητο που οδηγούσε ένας 68χρονος παραβίασε την μπάρα φυλασσόμενης σιδηροδρομικής διάβασης και συγκρούστηκε με επιβατική αμαξοστοιχεία που εκτελούσε το δρομολόγιο Αλεξανδρούπολη Θεσσαλονίκη. Αποτέλεσμα της σύγκρουσης ήταν να τραυματιστεί θανάσιμο οδηγός του οχήματος. Ο 68χρονος μεταφέρθηκε στο Πανεπιστημιακό Γενικό Νοσοκομείο Αλεξανδρούπολης. Την προανάκριση ενεργεί το Τμήμα Τροχιάς Αλεξανδρούπολης.